Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η δική μας κριτική προς την κυβέρνηση είναι τελείως διαφορετική, είναι θα έλεγα ριζικά διαφορετική από αυτή που κάνουν όλα τα υπόλοιπα κόμματα. Είτε αυτά που ψηφίζουν την συμφωνία, όπως το Κινάλ, το οποίο λέει και στο τέλος ψηφίζει τη συμφωνία, είτε αυτά που δεν την ψηφίζουν, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, όμως και έχουν υλοποιήσει και έχουν συμφωνήσει με αυτή τη στρατηγική. Εμείς δεν σας κατηγορούμε ούτε για ανταλλάγματα, ούτε για αντισταθμιστικά, ούτε για το αν θα μπορούσε να υπάρχει μία άλλη καλή και θετική ελληνοαμερικανική συμφωνία. Εμείς λέμε ξεκάθαρα ότι δεν θα μπορούσε να έχει διαφορετικό χαρακτήρα μία συμφωνία ανάμεσα στα κράτη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Ελλάδας για τη διεύρυνση και τη μονιμοποίηση της παρουσίας αμερικανικών στρατιωτικών δυνάμεων στη χώρα μας, τόσο στο επίπεδο του προσωπικού, όσο και στο επίπεδο των οπλικών συστημάτων που συνοδεύουν αυτή την παρουσία. Άλλωστε, ο επιθετικός ρόλος τέτοιων συμφωνιών, όπως και του προϊόντος αυτών των συμφωνιών, δηλαδή των βάσεων, έχει αποδειχθεί ιστορικά με το ρόλο που έχουν παίξει σε ουκ ολίγους πολέμους και επεμβάσεις, Ιράκ, Αφγανιστάν, Γιουγκοσλαβία, Λιβύη και πάει λέγοντας, σε σημείο μάλιστα που να αναγνωρίζεται ότι χωρίς τις υποδομές και τις διευκολύνσεις που παρήχαν αυτές οι βάσεις, οι συγκεκριμένοι πόλεμοι δεν θα μπορούσαν να είχαν υλοποιηθεί. Άρα μία συμφωνία Ελλάδας-Ηνωμένων Πολιτειών στο πλαίσιο αυτών των υπεριαλιστικών συμμαχιών είναι μια εξορισμού επιθετική συμφωνία σε βάρος των λαών, και όποιος ισχυρίζεται κάτι διαφορετικό, όπως κάνει για παράδειγμα ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι μια συμφωνία Ελλάδας-ΗΠΑ θα μπορούσε να έχει έναν άλλο φιλιρηνικό, εποφελές ή πολυδιάστατο χαρακτήρα, είτε είναι πολύ αφελής, είτε λέει συνειδητά ψέματα στον ελληνικό λαό. Και επειδή δεν είστε αφελείς, ούτε σας κατηγορούμε για αφέλεια, απλά λέτε ψέματα στον ελληνικό λαό. Από αυτή την άποψη, εμείς αναγνωρίζουμε στην κυβέρνηση ότι τουλάχιστον δεν κρύβει τους στόχους της και την πολιτική της, σε σημείο μάλιστα κινησμού και θράσους. Άλλο είναι το ψέμα και η κοροϊδία που κάνει. Ωστόσο, παραδέχεται η κυβέρνηση ότι είναι με το αμερικανονατοϊκό μπλοκ μέχρι τελικής πτώσεως, δηλώνει ότι η χώρα είναι προκεχωρημένο φυλάκιο αυτού του στρατοπέδου, αυτά που τη ζητάνε σήμερα αυτοί τα έχουν δώσει ήδη από χθες, και γενικότερα διαφημίζουν την προθυμία τους να υπηρετήσουν κάθε επιθετικό, εγκληματικό, υπεριαλιστικό σχέδιο αυτού του στρατοπέδου. Το μόνο που δεν έχουν κάνει από την κυβέρνηση είναι να φορέσουν μία στολή τίγρη και να πάνε σε αυτές τις ασκήσεις Tiger τις αμερικανονατοϊκές και να παριστάνουν τον τίγρη, όπως αυτός ο δύσμυρος φαντάρος που βάλατε να στέκεται προσοχή, μεταμφιεσμένος, και να κρατάει και την ουρά του. Αυτό δεν το έχετε κάνει ακόμη, βεβαίως μπορεί να το κάνετε και αυτό στο μέλλον. Τουλάχιστον του δώσατε καμιά τιμητική άδεια αυτού του δύσμυρου που φόρεσε τη στολή και παρίστανε την τίγρη στην άσκηση Tiger. Πού αρχίζει το ψέμα και η κοροϊδία, για να πάμε και στα σοβαρά? Αρχίζει από τη στιγμή που ισχυρίζεστε ότι τέτοιου είδους συμφωνίες θωρακίζουν τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας έναντι απειλών και διεκδικήσεων, τη στιγμή που ένας τέτοιος ισχυρισμός όχι μόνο είναι ιστορικά χρεοκοπημένος, αλλά ειδικά αυτή την περίοδο χρεοκοπεί ολοένα και περισσότερο, και ιδιαίτερα από την αρχή του πολέμου στην Ουκρανία και μετά, και παρά το γεγονός ότι η ελληνική κυβέρνηση έσπευσε να παρέχει διευκολύνσεις και οπλικά συστήματα στο αμερικανονατοϊκό στρατόπεδο, στο όνομα του αναθεωρητισμού, της καταπολέμησης του αναθεωρητισμού. Και τι εισπράξατε τελικά από τους συμμάχους? Εισπράξατε μια εκοφαντική σιωπή στα καθημερινά ρεκόρ υπερπτήσεων και παραβιάσεων του ελληνικού εναερίου χώρου. Εισπράξατε την παρουσία αμερικανονατοϊκών αξιωματούχων σε τουρκικές ασκήσεις που είχαν ως σενάριο
την κατάληψη, την απόβαση και κατάληψη νησίδας, προφανώς ελληνικής, όπως επίσης εισπράξατε χθες και την επιστολή και την πρόθεση της κυβέρνησης Biden να ζητήσει την αναβάθμιση των τουρκικών F-16. Και αυτά μόνο σε αυτούς τους δύο μήνες του πολέμου, για να μην πάμε ακόμη παλιότερα. Αυτή λοιπόν είναι η περιβόητη συμβολή των συμμάχων σας, των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στη θωράκιση, την περιβόητη θωράκιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Και δεν έχει καμιά απολύτως βάση αυτή η λαθροχειρία που επιχειρείτε, λέγοντας ότι θωράκιση κυριαρχικών δικαιωμάτων και γεωπολιτική αναβάθμιση είναι δύο έννοιες ταυτόσιμες. Δεν είναι έννοιες ταυτόσιμες. Μπορεί να υπάρχει γεωπολιτική αναβάθμιση και εμείς λέμε θα υπάρχει. Βεβαίως, τμήματα του ελληνικού κεφαλαίου θα αναβαθμιστούν και θα πάρουν μερίδιο από τη λία του πολέμου, όπως κάνουν αυτή την περίοδο οι Έλληνες εφοπλιστές με τη μεταφορά του αμερικάνικου LNG, αλλά ταυτόχρονα με αυτή την αναβάθμιση μπορεί να υπάρχει κάλλιστα και ξύλωμα και αμφισβήτηση, υπονόμευση κυριαρχικών δικαιωμάτων, ιδιαίτερα από τη στιγμή που οι συμμαχίες σας προκρίνουν τέτοιου είδους λύσεις, το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες, για να μην διαταραχθεί η συνοχή της νοτιοανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ. Σε όλα τα παραπάνω, τα οποία αποτελούν την κυβερνητική γραμμή, την κυβερνητική επιχειρηματολογία και ούτω καθεξής, ο ΣΥΡΙΖΑ και τα υπόλοιπα κόμματα λένε κάτι ριζικά ή στρατηγικά διαφορετικό? Φυσικά και όχι. Το μόνο που λένε και αναπαράγουν είναι η γνωστή παραπλάνηση ότι θα μπορούσε να υπάρξει και μια ελληνοαμερικανική συμφωνία με άλλο χαρακτήρα, θετικό και εποφελές για το λαό. Άλλωστε, ήταν ή δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ αυτός που δρομολόγησε τον στρατηγικό διάλογο με τη ΣΥΠΑ και εγκαινίασε τις βάσεις, τις νέες βάσεις σε Αλεξανδρούπολη, Στεφανοβίκιο, Βόλο, Λάρισα και ούτω καθεξής? Τότε, βεβαίως, δεν αυτοχαρακτηριζόσασταν όπως η κυβέρνηση σήμερα προκεχωρημένο φυλάκιο. Αν θυμάστε όμως, χαρακτηριζόσασταν από το ΝΑΤΟ και τις Ηνωμένες Πολιτείες γεωπολιτικός μεντεσές. Και τι λέγατε τότε όταν εμείς ως ΚΚΕ κάναμε την ίδια κριτική? Μας απαντούσατε αυτό που απαντάει σήμερα η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και τι θέλετε, αυτό λέγατε. Και τι θέλετε, να πάνε αυτές οι βάσεις στην Τουρκία και να αναβαθμιστεί με αυτόν τον τρόπο η Τουρκία? Αυτά που λέει σήμερα η κυβέρνηση, εσείς τα λέγατε το 2018 και το 2019. Βεβαίως, είπατε και κάτι ακόμη κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης στη Βουλή, στην Επιτροπή κτλ. Ιδιαίτερα ο κύριος Κατρούγκαλος λέει, κατηγορώντας την κυβέρνηση, δεν πετύχατε να υπάρχει μια πρόσθετη συνεισφορά των ΗΠΑ για νέο ναύσταθμο στη Σούδα, νέα βάση δηλαδή. Δεν μπορέσατε να πείσετε τις Ηνωμένες Πολιτείες ούτε καν να υπάρχουν στρατιωτικές εγκαταστάσεις στη Σκύρο, είπε σήμερα ο κύριος Τσίπρας. Μπερδευτήκατε με λίγο με τις σποράδες, που θα ήταν μια έμπρακτη απάντηση στις προσπάθειες της Τουρκίας να αμφισβητήσει την κυριαρχία μας στα νησιά. Λες και το γεγονός ότι στην Κρήτη υπάρχει μεγαλύτερη στρατιωτική βάση, τον ΗΠΑ, στη Μεσόγειο, εμπόδισε την Τουρκία να αμφισβητεί τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κρήτης, συνάπτοντας το τουρκολιβικό σύμφωνο. Να λοιπόν, πώς συμφωνείτε, είτε έτσι είτε αλλιώς? Και όλα αυτά τελικά, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, είναι αποκαλυπτικά για το πώς παίζεται και το δικοματικό παιχνίδι. Και με τον κινησμό που εκφράζει η Νέα Δημοκρατία και με την υποκρισία που εκφράζει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ, παλιότερα το ΠΑΣΟΚ και ούτω καθεξής. Εμείς, κλείνοντας, λέμε ότι η δική μας θέση είναι τελείως ριζικά διαφορετική. Δεν θέλω να επαναλάβω αυτό που είπε πριν και ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, όμως υπάρχει ένα σύνθημα που αργά, δειλά αλλά σταθερά μπαίνει στα χείλη όλο και περισσότερων λαών. Ποιο είναι αυτό το σύνθημα? Ότι δεν είναι ο δικός μου πόλεμος. Και αυτό το σύνθημα δεν πρέπει να μείνει μόνο σύνθημα,
αλλά να γίνει συνειδητοποίηση ότι αυτό είναι η καπιταλιστική βαρβαρότητα και να γίνει και αγώνας για την ανατροπή τελικά αυτής της βαρβαρότητας. Ευχαριστώ.